Στο σημερινό μας βίντεο, παιδιά, θα μιλήσουμε για το πώς το όνομα της Κροατίας έχει, κατά τη δική μου γνώμη, αρχαία ελληνική προέλευση. Αν είστε φυσικά για πρώτη φορά στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή και χτυπήστε το κουδουνάκι και επιλέξτε όλες τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε για ποιο λόγο πιστεύω ότι το όνομα της Κροατίας έχει αρχαία ελληνική προέλευση. Αλλά πρώτα ας δούμε λιγάκι τι έχει να μας πει σχετικά με το όνομα της Κροατίας η Wikipedia. Όπως λοιπόν θα παρατηρήσετε, η Wikipedia μας ενημερώνει πως το όνομα Κροατία προέρχεται από το πρώτο όνομα της Κροατίας, το οποίο ήταν Hrvatska, το οποίο αρχικά ήταν η λέξη Χορβάτε, Χρβάτι ή Χόρβατ. Τι ακριβώς όμως σημαίνει το Χόρβατ ή το Χρβάτι θα το δούμε τώρα αμέσως. Εδώ μας ενημερώνει, παιδιά, η Wikipedia πως το όνομα Κροάτης Κροατόρουμ εμφανίζεται πρώτη φορά σε γραπτή πέτρινη πηγή κάπου τον 8ο με 9ο αιώνα μετά Χριστόν. Και προχωρώντας βλέπουμε ότι το εθνόνυμο Hrvat αναφέρεται για πρώτη φορά προσπάθεια ετυμολόγησής του, προσέξτε, από τον Κωνσταντίνο Πορφυρογέννητο τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν, ο οποίος, λέει, προσπάθησε να συνδέσει το όνομα των Κροατών Βελοχροβάτη και Χροβάτη με την ελληνική λέξη χώρα. Σύμφωνα λοιπόν με την δική του ετυμολόγηση, Κροάτες στην σλάβικη γλώσσα είναι αυτοί οι οποίοι κατέχουν πολλά εδάφη. Προχωρώντας λίγο πιο κάτω φτάνουμε στον Θωμά τον Αρχιδιάκονο, ο οποίος έζησε τον 13ο αιώνα στο Σπλίτ και ήταν Ρωμαίος πολίτης, ο οποίος μάλιστα θεωρείται ως ο πιο έγκυρος άνθρωπος που έγραψε για την ιστορία των Κροατών. Μας λέει το εξής: το όνομα οι Κροάτες το έλαβαν, λέει, πολύ πιθανόν από την νήσο Κίρκ, πολύ πιθανόν να πρόκειται για το νησί της Κίρκης, λένε κάποιοι, το οποίο σημαίνει κουρίτες ή κορύβαντες. Υπάρχει επίσης μια αναφορά από τον 17ο αιώνα του Τζουράι Ράτκαϊ, ο οποίος μας ενημερώνει ότι πολύ πιθανόν, λέει, το όνομα Hrvati να σήμαινε αυτός ο οποίος παλεύει, ο παλαιστής δηλαδή. Και τέλος, παιδιά, πριν προχωρήσω στη δική μου ερμηνεία της λέξης Κροάτες, υπάρχει μία σκυθοσαρματική επιγραφή, η οποία ονομάζεται η επιγραφή της Ταναίδος, όπου αναφέρονται μέσα, λέει, οι Κροάτες με το όνομα Χοροάθος ή Χοροάθες. Στο σημείο αυτό, παιδιά, να σας πω ότι μέχρι σήμερα δεν υπάρχει καμία απολύτως αποδεκτή ετυμολόγηση για το όνομα Κροάτης και Κροατία από την επιστημονική κοινότητα, καθώς επίσης και από τους γλωσσολόγους. Εγώ, παιδιά, θα σας πω πώς ξεκίνησε η δικιά μου έρευνα σχετικά με το όνομα Κροάτης. Πριν από λίγο καιρό έπαιζε συνέχεια στο μυαλό μου μία λέξη, η λέξη Χόρβατ. Χόρβατ, Χόρβατ, Χόρβατ. Έπαιζε συνέχεια στο μυαλό μου, με τσιγκλούσε, με ενοχλούσε και περίπου 3 με 5 νύχτες συνεχόμενα δεν είχα ησυχία. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να δώσω σημασία στο μυαλό μου και για ποιο λόγο με απασχολούσε τόσο πολύ η λέξη Χόρβατ. Αν, παιδιά, από τη λέξη Χόρβατ αφαιρέσουμε το χ, όπως ακριβώς κάνουμε από την λέξη history που σημαίνει ιστορία, ή από την λέξη Χελάς που σημαίνει Ελλάς, θα ανακαλύψουμε ότι από την λέξη Χόρβατ παίρνουμε την λέξη Όρβατ. Και αυτό διότι οι αρχαίοι Έλληνες μπορεί να μην έγραφαν το χ μπροστά από κάποια συγκεκριμένα φωνήεντα, πλην όμως, όπως ακριβώς έχουν πει πάρα πολλοί ιστορικοί και γλωσσολόγοι, μπροστά από την λέξη ιστορία οι Έλληνες συνήθιζαν να προφέρουν ένα ελαφρύ χ. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει ότι την λέξη ιστορία ενδεχομένως οι αρχαίοι να την πρόφεραν ιστορία. Στην περίπτωση λοιπόν του ονόματος της Κροατίας, αυτό που συμπέρανα, παιδιά, ήταν πραγματικά αποκαλυπτικό. Και αυτό διότι όταν αφαίρεσα το χ από την λέξη Χόρβατ και απέμεινε η λέξη Όρβατ, ο αμέσως επόμενος συνειρμός, όπως πολύ καλά έχει αρχίσει, πιστεύω, να πηγαίνει και το δικό σας το μυαλό στον συγκεκριμένο συνειρμό, είναι ότι η λέξη Όρβατ
είναι η ελληνική πετσοκομμένη λέξη ορειβάτης. Γεγονός το οποίο δείχνει ότι οι πρώτοι άνθρωποι οι οποίοι πήραν αυτό το όνομα τα πανάρχια χρόνια ήταν ορειβατικής φύσης, που σημαίνει πως είτε διέμεναν σε ορεινές περιοχές είτε περπατούσαν πολλά χιλιόμετρα σε ορεινές περιοχές, και γι' αυτόν τον λόγο οι πρώτοι κάτοικοι ονομάστηκαν ορειβάτες, Χορβάτοι, Χόρβατοι δηλαδή. Ακόμα όμως και αν λάβουμε υπόψη μας ότι δεν ισχύει ο δικός μου ισχυρισμός και ενδεχομένως να ισχύει η λέξη κοριβάτη, πάλι θα πρέπει να αναρωτηθούμε για ποιο λόγο έχει τόσο μεγάλη συγγένεια με την αρχαία ελληνική λέξη κορύβαντες. Ποιοι όμως ήταν οι κορύβαντες? Δείτε τι λέει ακόμα και η Wikipedia. Στην ελληνική μυθολογία οι κορύβαντες ήταν κατά μία παράδοση οι πρώτοι άνθρωποι πάνω στη γη, ενώ κατά μία άλλη ήταν υπερφυσικές οντότητες που γεννήθηκαν πριν γεννηθούν οι Ολύμπιοι θεοί. Οι κορύβαντες, σημειώστε το, αναφέρονται συνήθως ως 9 ή 10 ή ως 3, αλλά συχνά και ιδιαίτερα στις γενεαλογικές παραδόσεις γίνεται λόγος για έναν κορύβα ή κύρβα, το οποίο όνομα μοιάζει πάρα πολύ με αυτό το οποίο προέκυψε αργότερα για τους Κροάτες, δηλαδή κορύβα, κορβάτη, χρβάτη και η σημερινή λέξη Hrvatska. Η λατρεία, παιδιά, των κορύβαντων υπήρχε σε όλη την αρχαία Ελλάδα, από την Κρήτη, τη Ρόδο, την Μικρά Ασία μέχρι ολόκληρη την υπηρετική Ελλάδα, καθώς επίσης και πολύ πιθανόν να υπήρχε ιερό των κορυβάντων στην Σαμοθράκη. Είναι δηλαδή πολύ πιθανόν, αν αποκλείσουμε τον πρώτο ισχυρισμό, ο οποίος στα μάτια μου είναι πολύ πιο πιθανός, ο δεύτερος ισχυρισμός ότι από την λέξη κορύβαντες να προέκυψε η λέξη κορυβάτη και στη συνέχεια κρβάτη, χρβάτη, είναι επίσης πάρα πολύ πιθανός. Και όλα αυτά, παιδιά, όπως θα έχετε παρατηρήσει όσοι είστε στο κανάλι μου, την στιγμή που ολοένα και περισσότερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις φέρνουν στο φως της δημοσιότητας την ελληνική παρουσία των πελασγών στην χώρα της Κροατίας ήδη από τον 11ο και 10ο αιώνα π.Χ. Όσοι από εσάς είστε συνδρομητές θα θυμάστε ένα από τα προηγούμενα βίντεο που έκανα, όπου για πρώτη φορά αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ένα αρχαίο ελληνικό ηλυρικού τύπου, αν και είναι κορινθιακού τύπου, πολεμικό κράνος παύλα περικεφαλαία στη σημερινή περιοχή της Κροατίας. Και προς επίρρωση των όσων σας λέω, πριν από λίγο καιρό βρέθηκε μια αρχαία ελληνική τεράστια δεξαμενή σε περιοχή της Κροατίας, γεγονός το οποίο απέδειξε στους αρχαιολόγους ότι η ελληνική παρουσία στη χώρα της Κροατίας ήταν δυνατή και εφικτή ήδη από τα πανάρχια χρόνια. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, οι αρχαιολόγοι κοιτάνε με απορία και ξύνουν το κεφάλι τους όταν βλέπουν πως στην Κροατία βρίσκουν μεγαλιθικές οχυρώσεις, οι οποίες είναι πανομοιότυπες με τις μεγαλιθικές οχυρώσεις που συναντάμε στην Πελοπόννησο, τη στερεά Ελλάδα και την Ήπειρο, καθώς επίσης και τη Θεσσαλία, περιοχές όπου ζούσαν, κατοικούσαν και ευημερούσαν οι πρωτοελληνικοί πληθυσμοί των πελασγών. Μπορούμε λοιπόν να πούμε με πολύ μεγάλη βεβαιότητα ότι αυτοί οι πρωτοελληνικοί πελασγικοί πληθυσμοί είχαν απικήσει πάρα πολύ παλαιότερα, ήδη πριν από το 1000 π.Χ. την Κροατία, και ίσως είχαν μετικήσει και σε άλλες περιοχές της Δαλματίας χιλιάδες χρόνια πριν από την έλευση των βάρβαρων Σλάβων. Και λέω βάρβαρων όχι επειδή οι σημερινοί κάτοικοι τους θεωρούνται βάρβαροι, αλλά επειδή εκείνη την εποχή ήταν αυτοί οι οποίοι με το ξύφος εκτόπισαν και έσφαξαν τους ελληνικούς πληθυσμούς, αφομοιώνοντάς τους και καταστρέφοντάς τους. Μπορεί λοιπόν, παιδιά, η χώρα μας ιστορικά να πέρασε πολλές ταλαιπωρίες και στη σημερινή εποχή να μην μας υπολογίζουν και να μην μας λογαριάζουν κάποιοι όπως θα μας άξιζε ιστορικά και όπως
θα έπρεπε όμως από την περίοδο του 3000 π.Χ. μέχρι και την κατάρρευση της αρχαίας Ελλάδας το 146 π.Χ. όταν μας κατέκτησαν οι Ρωμαίοι, η ελληνική παρουσία και σφραγίδα υπήρχε όχι μόνο στη λεκάνη της Μεσογείου, αλλά επίσης και στα σημερινά Βαλκάνια, καθώς επίσης και την Μικρά Ασία. Για να μην αναφέρουμε τον Πλούταρχο, καθώς επίσης και τον Αμερικανό ναύαρχο Γκάβιν Μένζης, ο οποίος στα τελευταία του βιβλία απέδειξε περίτρανα και είναι χυμαρώδης και καταιγιστικός ότι οι αρχαίοι Έλληνες και ειδικά οι αρχαίοι Κρήτες είχαν επισκεφτεί την Βόρεια Αμερική, όπου έκαναν εξόρυξη χαλκού. Αυτά για σήμερα, παιδιά, από το κανάλι της θετικής ντοπαμίνης. Αν είστε για πρώτη φορά στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή και επιλέξτε όλες οι ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε και αποτέλεσε για σας πηγή έμπνευσης και τα λέμε την επόμενη φορά. Σας χαιρετώ.